Αν είναι η πρώτη σας επίσκεψη στο κανάλι Μία Κόλπα, μη διστάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε αμέσως τα βίντεο που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Το έλαιο ευκαλύπτου προσφέρει πολλά φαρμακευτικά ωφέλη λόγω της οργανικής ένωσης που είναι γνωστή ως κινεόλη. Αυτή η φυσική χημική ουσία έχει ανοσοενισχυτικές, αντισηπτικές, απολυμαντικές, αποχρεμπτικές, αντιοξυδωτικές, αντιφλεγμονώδεις και επουλωτικές ιδιότητες. Το λάδι χρησιμοποιείται ευρέως σε εντριβές στο στήθος με ατμούς, σε φάρμακα για τον βήχα και το κρυολόγημα χωρίς ιατρική συνταγή, σε σπρέι για τον πονόλαιμο και σε τοπικά αναλγητικά. Δείτε στη συνέχεια γιατί είναι σημαντικό να υπάρχει πάντοτε λάδι ευκαλύπτου στο σπιτικό σας. Το έλαιο ευκαλύπτου έχει αντιϊεικές και αντιβακτηριδιακές θεραπευτικές ιδιότητες που βοηθούν στην αντιμετώπιση του κρυολογήματος και της συμφόρησης. Το έλαιο και το κύριο συστατικό του, η κινεόλη, έχουν αντιμικροβιακές επιδράσεις ενάντια σε πολλά βακτήρια, ιούς και μύκητες, σύμφωνα με ένα άρθρο που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Alternative Medicine Review το 2010. Η εισπνοή του δυνατού αρώματος του ελαίου ευκαλύπτου βοηθά στη χαλάρωση του φλέγματος και στην ανακούφιση της συμφόρησης που σχετίζεται με το κρυολόγημα και τη γρίπη. Επιπλέον, λειτουργεί ως άνοσοδιαγερτικό, αντιφλεγμονώδες, αντιοξυδωτικό, αναλγητικό και σπασμολυτικό παράγοντα που βοηθά στη θεραπεία του κρυολογήματος και των διαφόρων συμπτωμάτων του. Προσθέστε 10 έως 15 σταγόνες ελαίου ευκαλύπτου σε ένα μπολ με ζεστό νερό. Βάλτε μια πετσέτα πάνω από το κεφάλι σας σαν σκοινί και εισπνεύστε τον ατμό για 5 έως 10 λεπτά. Μπορείτε να το κάνετε 2 ή 3 φορές την ημέρα. Το βράδυ ρίξτε πολλές σταγόνες ελαίου ευκαλύπτου σε έναν διαχύτη και αναπνεύστε τον ατμό όλη τη νύχτα για να σας βοηθήσει να κοιμηθείτε άνετα. Η ευκαλυπτόλη, το ενεργό συστατικό του αιθέριου ελαίου ευκαλύπτου, μπορεί να βοηθήσει στην καταστολή του βήχα. Στην πραγματικότητα, πολλά φάρμακα για τον βήχα χωρίς ιατρική συνταγή έχουν ως ένα από τα ενεργά συστατικά τους το έλαιο ευκαλύπτου. Το Vicks VapoRub, για παράδειγμα, περιέχει περίπου 1,2% έλαιο ευκαλύπτου μαζί με άλλα κατασταλτικά του βήχα συστατικά. Μαζί με τον βήχα, το έλαιο ευκαλύπτου είναι ευεργετικό για τη θεραπεία αναπνευστικών προβλημάτων όπως το άσθμα, η βροχίτιδα, η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, η πνευμονία, ακόμη και η φυματίωση. Προσθέστε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο ευκαλύπτου σε μία μικρή λεκάνη, κάντε ό,τι κάνατε για το κρυολόγημα και τη συμφόρηση με το κεφάλι σκεπασμένο για να εισπνεύσετε τον ατμό για λίγα λεπτά. Επαναλάβετε μερικές φορές την ημέρα. Εναλλακτικά, ανακατέψτε 2 σταγόνες έλαιο ευκαλύπτου και έλαιο μέντας με ένα κουταλάκι της σούπας εξαιρετικό παρθένο λάδι καρύδας και χρησιμοποιήστε το ως τρίψιμο στο στήθος 2 ή 3 φορές την ημέρα. Για τον βήχα, το κρυολόγημα, το άσθμα, την βροχίτιδα, το Vicks και το λάδι καρύδας υπάρχουν σχετικά βίντεο στο κανάλι Μία Κόλπα. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το έλαιο ευκαλύπτου μπορεί να προσφέρει ανακούφιση από πόνους στις αρθρώσεις και τους μυς λόγω των αναλγητικών και αντιφλεγμονωδών ιδιωτήτων του. Μία μελέτη του 1991 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό American Journal of Physical Medicine and Rehabilitation διαπίστωσε ότι το έλαιο ευκαλύπτου παρήγαγε σημαντικές φυσιολογικές αποκρίσεις που μπορεί να είναι ευεργετικές για την ανακούφιση από τον πόνο ή και χρήσιμο στους αθλητές ως παθητική μορφή προθέρμανσης. Αναμίξτε 2 ή 3 σταγόνες έλαιο ευκαλύπτου σε 2 κουταλιές της σούπας χλιαρό λάδι καρύδας. Εφαρμόστε το μείγμα στις πληγείσες περιοχές και κάντε μασάζ για 5 έως 10 λεπτά. Επαναλάβετε 2 ή 3 φορές την ημέρα. Για τον πόνο στις αρθρώσεις υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι Μία Κόλπα.
Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από τούτο το βίντεο. Το αιθέριο έλαιο ευκαλύπτου είναι καλό για τους πονοκεφάλους, ειδικά για τον πονοκέφαλο των κόλπων που προκαλείται από φλεγμονή των ιγμωρίων. Βοηθά στο άνοιγμα των φραγμένων κόλπων, ανακουφίζοντας με τη σειρά του τον πονοκέφαλο. Επίσης, είναι ένας εξαιρετικά αποτελεσματικός αναλγητικός παράγοντας. Μία μελέτη του 2013 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Evidence-Based Complementary and Alternative Medicine αναφέρει ότι η εισπνοή λαδιού ευκαλύπτου έχει αναλγητική και αντιφλεγμονώδη δράση. Προσθέστε μερικές σταγόνες λάδι ευκαλύπτου σε ένα μπολ με ζεστό νερό και κάντε το ίδιο που κάνατε για τον βήχα και το κρυολόγημα. Σκύψτε πάνω από το μπολ και κάντε μια σκήνη πάνω από το κεφάλι σας με μια πετσέτα. Εισπνεύστε τον ατμό για 5 έως 10 λεπτά. Μπορείτε να το κάνετε 2 ή 3 φορές την ημέρα. Επίσης, μπορείτε να κάνετε μασάζ στο μέτωπό σας με ένα μείγμα ελαίου καρύδας και μερικές σταγόνες ελαίου ευκαλύπτου για να μειώσετε τον πονοκέφαλο. Και για τον πονοκέφαλο αλλά και την ιγμωρίτιδα υπάρχουν βίντεο στο κανάλι Mea Culpa και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το έλαιο ευκαλύπτου είναι καλό για τη στοματική σας υγεία. Η αντιμικροβιακή του φύση μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία της τεριδόνας, της ουλίτιδας και ακόμη και της οδοντικής πλάκας. Η γεύση του, που θυμίζει εκείνη της μέντας, βοηθά επίσης στην καταπολέμηση της κακοσμίας του στόματος και διατηρεί το στόμα σας φρέσκο. Ανακατέψτε 2 σταγόνες έλαιο ευκαλύπτου σε ένα ποτήρι χλιαρό νερό. Χρησιμοποιήστε το ως στοματικό διάλειμμα 1 φορά την ημέρα. Σημαντικό! Το έλαιο ευκαλύπτου μπορεί να είναι τοξικό όταν λαμβάνετε εσωτερικά. Μην καταπιείτε αυτό το σπιτικό στοματικό διάλειμμα. Για τη στοματική υγεία υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι Mea Culpa. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε λάδι ευκαλύπτου για να απαλλαγείτε από τις ψήρες του κεφαλιού και την φαγούρα στο τριχωτό της κεφαλής. Όντας ένα φυσικό εντομοκτόνο, αυτό το έλαιο μπορεί να βοηθήσει να σκοτώσει τις ψήρες και τα αυγά τους. Στην πραγματικότητα, πολλά σπρέι για τις ψήρες του κεφαλιού που διατίθενται στο εμπόριο περιέχουν ουσιαστικά αιθέρια έλαια όπως το έλαιο ευκαλύπτου. Προσθέστε μερικές σταγόνες ελαίου ευκαλύπτου στο κανονικό σας σαμπού. Για παράδειγμα, ανακατέψτε 3 χιλιοστόλιτρα ελαίου ευκαλύπτου σε 30 χιλιοστόλιτρα κανονικού σαμπού. Χρησιμοποιήστε το για να λούσετε τα μαλλιά σας. Καλύψτε τα μαλλιά σας με ένα πλαστικό σκουφάκι μπάνιου για 10 λεπτά. Αφαιρέστε το σκουφάκι. Ξεπλύνετε τα μαλλιά σας και στεγνώστε τα με πετσέτα. Χτενίστε τα μαλλιά σας με μια χτένα για κόνιδα για να αφαιρέσετε τις νεκρές ψήρες και τα αυγά. Κάντε το 2 ή 3 φορές την εβδομάδα. Για τις ψήρες του κεφαλιού υπάρχει σχετικό βίντεο στο κανάλι Mea Culpa και τον σχετικό σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το να κρατάτε ένα μπουκάλι λάδι ευκαλύπτου στο κουτί πρώτων βοηθειών σας μπορεί να είναι χρήσιμο για τη θεραπεία μικροτραυμάτων, κοψίματα και εκδορές του δέρματος. Το λάδι βοηθά στην καταπολέμηση της φλεγμονής και προωθεί την επούλωση. Λειτουργεί επίσης ως φυσικό αναλγητικό. Αναμίξτε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο ευκαλύπτου σε μία κουταλιά της σούπας ομό αφιλτράριστο μυδόξιδο. Ταμπονάρετε στην πληγήσα περιοχή μερικές φορές την ημέρα. Μπορείτε να ξεπλύνετε το διάλειμμα μετά από 15 λεπτά. Σημαντικό! Όπως κάθε αιθέριο έλαιο, να κάνετε πάντα μία δοκιμή πριν εφαρμόσετε λάδι ευκαλύπτου στο δέρμα. Το λάδι ευκαλύπτου ή τα προϊόντα που χρησιμοποιούν το λάδι δεν πρέπει να εφαρμόζονται σε παιδιά κάτω των 6 ετών. Συμβουλευτείτε το γιατρό σας πριν χρησιμοποιήσετε λάδι ευκαλύπτου εάν είστε επιρρεπείς σε επιληπτικές κρίσεις, έχετε υπατική ή νεφρική νόσο ή χαμηλή αρτηριακή πίεση. Οι έγκυες και οι γυναίκες που θυλάζουν δεν πρέπει να χρησιμοποιούν λάδι ευκαλύπτου. Να είστε προσεκτικοί όταν χρησιμοποιείτε έλαιο ευκαλύπτου για στοματική φροντίδα, καθώς μπορεί να είναι τοξικό όταν χρησιμοποιείτε σε υπερβολική ποσότητα. Στο κανάλι Mea Culpa υπάρχει επίσης βίντεο
για να δείτε πώς να φτιάξετε λάδι από φύλλα ευκαλύπτου για την φαγούρα από τσίμπημα εντόμων. Τον σχετικό σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.